Ανάψτε φωτιές, Ετοιμάστε σούβλες. μαζέψτε την παρέα σας. Κοντοσούβλι χοιρινό με πρασάτο λουκάνικο για σήμερα. Είμαστε η αδερφή Μαλιόρα, είμαι ο Γιώργος. Κι εγώ Ανδρέας. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές άμπερκιο. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και η καλή παρέα, γιατί το ψήσιμο είναι επικοινωνία. Ακολουθήστε μας, πατώντας εγγραφή, κάντε κλικ στο καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις και ελάτε στην παρέα του Grill Philosophy στο Facebook, όπου έχουμε μαζευτεί πάρα πολλοί ψίστες και ανταλλάσσουμε απόψεις. Σας περιμένουμε. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα. Τι? Φρέσκο του λουκανικάκι βλέπω, αλλά ευτυχώς είναι υπόλοιπο. Ναι, φρέσκο, γιατί η συνταγή θέλει φρέσκο πρασάτο λουκάνικο και μάλιστα να είναι παραδοσιακό. Αν το φτιάξετε και μόνοι σας, ακόμα καλύτερα. Τα συστηνοκούρες μοναχά που θέλουμε εξάωρο και βάλε. Δεν πειράζει, τα τσίπρα να είναι καλά. Εντάξει. Ετοιμάζεις και Πάει ετοιμάσου να πας. Πάει για τα μυζιδάκια. Έτσι. Να σας πω εγώ δύο λόγια για το κρέας, για το λουκάνικο, για την μπόλια και φυσικά πώς θα το καρικεύσουμε. Πριν σας πω οτιδήποτε για τα μπαχαρικά και πώς θα το καρικεύσουμε, θα σας πω για το ίδιο το κρέας. Είναι 3,5 κιλά περίπου και λίγο παραπάνω. Είναι από γουρούνι ελευθέρας βοσκής και έχουμε πάρει από τα πρώτα πλευρά, από το λαιμό και προς τα κάτω, δηλαδή προς τη σπάλα, όλο εκείνο το καρέ, το ξεκοκαλίσαμε, το τεμαχίσαμε σε κομμάτια, περίπου αυτό το μέγεθος, και θα σας δείξω τώρα την πρώτη παρέμβαση που θα κάνουμε εδώ και μετά θα πάμε στα μπαχαρικά. Ξεκινάμε από κρασί, λευκό κρασί. Για 3,5 κιλά κρέας που είναι αυτό περίπου, θα χρησιμοποιήσουμε 80 γραμμάρια κρασί ή περίπου 80 ml ας πούμε. Και το ανακατεύουμε κάνοντας ένα μασάζ. Είναι λίγο σε ποσότητα, θα απορροφηθεί πολύ γρήγορα. Πάω να πλύνω χέρια, να ετοιμάσω τα μπαχαρικά και πριν τα προσθέσω εδώ θα κάνω ακόμα ένα ανακάτεμα. Πάμε τώρα να δούμε τα μπαχαρικά μας. Θα ξεκινήσω από το λεμονοπίπερο. 5 γραμμάρια. Είναι ένα μείγμα αποξηραμένου λεμονιού και πιπεριού. Λοιπόν, 7 γραμμάρια κόλιανδρος. Και θα χτυπήσω αυτά τα δύο που είναι στις σπόρους για να γίνουν σκόνη και μετά θα σας δείξω τα υπόλοιπα. Λοιπόν, είναι έτοιμα, τα έχω θρηματίσει και πάμε τώρα για τα υπόλοιπα. 7 γραμμάρια μπούκοβο γλυκό. Λοιπόν, θα χρειαστούμε 3 γραμμάρια πουλ πιπέρ ή αλλιώς βάλτε 2 γραμμάρια μπούκοβο καυτερό. Το πουλ πιπέρ είναι και αυτό σαν το μπούκοβο, αλλά είναι από άλλη ποικιλία πιπεριάς, έχει πιο φρουτώδες άρωμα και έχει λιγότερη καυστικότητα. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Θα βάλουμε 2 κουταλιές του γλυκού τιμάρι, 2 κουταλιές του γλυκού γεμάτες θρούμπι, 7 γραμμάρια σκόρδο σκόνη γκρανουλέ, 10 γραμμάρια νυφάδες κρεμμυδιού αποξηραμένες και 40 γραμμάρια αλάτι, καλό θαλασσινό αλάτι. Τώρα με υπομονή χτυπήστε τα όλα αυτά να βγάλουν τα αρώματα, τα οποία αρώματα θα ενωθούν με το αλάτι και έτσι θα έχουμε ένα αρωματικό αλάτι για να καρικεύσουμε το κρέας μας. Έτοιμα τα μπαχαρικά μας και πάμε τώρα να τα προσθέσουμε εδώ στο κρέας. Βέβαια καλό είναι να έχουμε ένα μεγαλύτερο σκεύος, αλλά εγώ δεν είχα αυτή τη στιγμή. Προσθέτουμε και ανακατεύουμε για να έχουμε ομοιόμορφη κατανομή.
Έχω ήδη ανακατέψει μία φορά ακόμα το κρέας και το κρασί έχει απορροφηθεί όλο. Συνεχίζω να προσθέτω μπαχαρικά και να ανακατεύω μέχρι να βάλω όλα τα μπαχαρικά στο κρέας. Και δείτε την τελευταία παρέμβαση. Αφού έχουμε προσθέσει όλα μας τα μπαχαρικά και έχουμε κάνει καλό ανακάτεμα και όπως βλέπετε έχουμε ομοιόμορφη κατανομή, ήρθε η ώρα να βάλουμε το ηλιέλαιο 100 ml ή αλλιώς ένα κρασοπότηρο γεμάτο. Ακολουθεί ξανά καλό μασάζ ανακάτεμα να πάει το λαδάκι παντού. Βάζουμε ηλιέλαιο γιατί θέλουμε ένα λάδι που θα δώσουμε υγρασία εδώ στο κρέας μας, το οποίο δεν θα έχει καμία νερουδιά. Το ηλιέλαιο είναι σχεδόν άοσμο, ενώ το ελαιόλαδο έχει πάρα πολύ έντονο άρωμα και το χρησιμοποιούμε βέβαια στις συνταγές μας, αλλά εκεί που θέλουμε να δώσουμε κάποια ιδιαίτερη ένταση. Αυτό έχει να κάνει και με τα μπαχαρικά που συμμετέχουν στην συνταγή. Πάμε για τουλάχιστον 6 ώρες μαριναρίσματος. Καλό θα είναι να πάει και περισσότερο και 24 ώρο ακόμα καλύτερα θα ήταν. Αλλά ποιος ακούει τον Ανδρέα. Ανάψαμε τα κάρβουνα με προσανάματα που βάλαμε στην κορυφή. Βαμβάκι με ενόπνευμα. Γιατί τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα από πάνω προς τα κάτω. Εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Λοιπόν, ξεκινάμε με χοιρινό κρέας. Μετά βάζουμε λουκάνικο, χοιρινό και ξανά λουκάνικο. Το λουκάνικο το κόβουμε σε κομμάτι όσο περίπου τα κομμάτια του κρέατος. Το σχίζουμε στη μέση και βάζουμε 2 κομμάτια πλάτη με πλάτη, ούτως ώστε το κρέας να ακουμπάει σε κρέας. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο θα δώσουμε άρωμα στα διπλανά κομμάτια του κρέατος του χοιρινού. Επίσης εδώ να πω ότι έχουμε επιλέξει λουκάνικο φρέσκο, δεν έχει στεγνώσει ακόμα καλά, για να έχει τα υγρά του, να συμφωνήσει στο ψήσιμο με το υπόλοιπο και να μην ξεραθεί. Και όλο αυτό τώρα θα το τυλίξουμε με μπόλια, χοιρινή μπόλια. Και θα γίνει κάτι το οποίο θα είναι υπέροχο. Λοιπόν, έχουμε ανάψει και τα κάρβουνα και σε λίγο θα ψήσουμε. Ένα ψήσιμο που θα κρατήσει 2,5 με 3 ώρες. Λοιπόν, έχουμε πλύνει την μπόλια πολύ καλά σε νερό και την ανοίξαμε. Όταν τη μουσκεύουμε την μπόλια, ανοίγει εύκολα και κολλάει και εύκολα πάνω στο κρέας. Θα τη βάλουμε διπλή, μπορεί και τριπλή, ανάλογα την μπόλια που έχουμε. Το γυρίζουμε από την άλλη μεριά, έτσι εδώ, για να το σταθεροποιήσουμε. Βλέπετε εδώ, εδώ. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο τη βάζουμε να διπλώσει. Κολλάει μόνη της πάνω, όταν είναι βρεγμένη και το κρέας είναι νοπό. Και συμπληρώνουμε με άλλα κομμάτια. Έτσι. Θα βάλουμε μία στρώση ακόμα και είμαστε έτοιμοι. Η χοιρινή μπόλια είναι πάρα πολύ γλυκιά και θα δώσει υπέροχη γεύση στο κοντοσούλι σας. Έτοιμο, παιδιά. Έχει αρκετό λιπάκι, αυτό θα λιώσει όλο στο ψήσιμο, θα δώσει υγρασία και νοστιμιά στο κοντοσούλι μας. Πάμε να κάνουμε και το άλλο. Λοιπόν, παγωμένο βλέπω σήμερα, αλλά τι να μας κάνει αυτό. Έχω κι άλλα. Ήσυχα. Έχει καβάτσα στο ψυγείο. Λοιπόν, άντε γεια μας. Άντε στην υγεία μας. Στην υγεία σας, παιδιά. Φίλε. Λοιπόν, έχουμε
μπόλικα σαλατικά, τζατζικάκι και 3-4 σούβλες εκεί πέρα να περιστρέπονται, γιατί τα τσίπουρα τα αφήσαμε για το απόγευμα τελικά, αφού τελειώσαμε όλες τις δουλειές, βάλαμε και τα κουντουσούλια μας απάνω και θα το γυρίσουμε σε κρασάκι, τουλάχιστον εγώ, ο μικρός δεν ξέρω. Κι εγώ, μετά το τσίπουρα. Άντε επόμενη. Γεια μας. Στην υγεία σας παιδιά. Στην υγεία σας. Τζατζικάκι. Πριν από 10 λεπτά μπήκαν τα μεγάλα, αλλά βάλαμε όμως και τα λουκανικάκια μας και λίγο κρέας κοντοσούβλι που υποτίθεται πως περίσσεψε. Απλά το έβαλε ο Ανδρέας στην άκρη για να φάμε κανένα μεζεδάκι νωρίτερα. Εδώ βλέπετε. Θα κάνουμε αργό ψήσιμο, γι' αυτό θα κρατήσει 2,5 με 3 ώρες. Είναι χοντρά τα κοντοσούβλια μας και θέλουν χρόνο να ψηθούν σε βάθος και να γίνουν πάρα πολύ μαλακά. Αλλά μια γεύση θα πάρουμε σε λίγο από αυτά εδώ. Και ψήνουμε και λουκάνικο, φρέσκο λουκάνικο στη σούβλα. Πρώτη φορά ψήνουμε. Πιστεύουμε ότι θα γίνει πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, τι άλλο έχω να πω εδώ. Ότι σουβλήσαμε σε 2 σούβλες για να κάνουμε εξοικονόμηση σε κάρβουνο. Γιατί αν βάζαμε σε μία σούβλα θα έπρεπε να γεμίσουμε κάρβουνα όλη την ψισταριά, δηλαδή το διπλάσιο τουλάχιστον. Και δεν θα είχαμε και χώρο να ψήσουμε τα μικρά. Αργότερα, όταν θα έρθουμε στις εσωτερικές θέσεις, αυτά και τα 2 τα κοντοσούβλια θα έρθουν πιο κοντά στα κάρβουνα και έτσι θα έχει τη δυνατότητα να ψηθεί και το ένα και το άλλο με την ίδια φωτιά. Λίγο από το λουκανικάκι ακόμα, περίσσεψε. Ήρθαν και οι πιτσιρικάδες έξω και δεν άφησαν τίποτα. Πάνε και τα λουκάνικα, πάνε και τα κοντοσούλια τα μικρά. Είμαστε 1 ώρα από τη στιγμή που το βάλαμε πάνω στα κάρβουνα εδώ τα μεγάλα. Αυτά μας ενδιαφέρουν πιο πολύ. Έχουμε κατέβει πιο χαμηλά και μάλιστα έχουμε πάει και στις εσωτερικές θέσεις. Τώρα τα κοντοσούλια είναι πιο κοντά στη φωτιά. Η φωτιά βέβαια έχει πέσει λίγο, αλλά με το να κατέβουμε πιο κάτω κρατάμε σταθερή τη θερμότητα που δέχονται τα κοντοσούβλια μας. Όπως βλέπετε, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά στο φακό, μέσα υπάρχει πάρα πολύ ζουμί, το οποίο θα φεύγει σιγά σιγά μέσα από τη σκέπη, μέσα από την πόλια. Έχουμε ψήσει πάρα πολλές φορές κερινά κοντοσούβλια με μπόλια και το αποτέλεσμα είναι καταπληκτικό. Έχει περάσει περίπου 1 ώρα και 3 τέταρτα. Είμαστε σχεδόν στη μέση του ψησίματος. Βλέπετε τώρα εδώ πολύ καλά τον λόγο για τον οποίο σουβλήσαμε σε 2 σούβλες. Αξιοποιούμε τη φωτιά η οποία βρίσκεται στο κέντρο. Για να συμβεί αυτό πρέπει οι 2 θέσεις της σούβλας να είναι κοντά η μία στην άλλη. Αν είναι μακριά η μία από την άλλη, δεν θα μπορούμε να αξιοποιήσουμε την ίδια φωτιά, την ίδια θράκα. Και η παρέα μας στην κατάλληλη στιγμή. Εγώ τώρα ήθελα να σας πω πως αν κάνετε καλό τύλιγμα με την πόλια, μέχρι και ο ατμός δεν φεύγει. Βλέπετε. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε εδώ τα ζουμιά μέσα. Αυτά σιγά σιγά θα αρχίσουν να μειώνονται και θα μείνει μόνο το λίπος μέσα και όλη η γεύση. Δοκιμάστε αυτό το κοντοσούβλι, πιστεύω θα είναι μοναδικό σε γεύση. Εδώ κατεβήκαμε λίγο πιο χαμηλά στο μπροστινό, γιατί λέει δέχεται λιγότερη θερμότητα από ό,τι το πίσω, γι' αυτό το πήγαμε πιο κοντά στη φωτιά. Λοιπόν παιδιά, λίγο υπομονή, σε λίγο τα κοντοσούβλια θα είναι έτοιμα
Απολαύστε τα μεζεδάκια σας εκεί πέρα, τα ορεκτικά, να ανοίξει η όρεξη. Σε 20 λεπτά θα συμπληρώσουμε 3 ώρες ψησίματος. Δεν πειράζουμε τη φωτιά, γιατί έχουμε αρκετά δυνατή φωτιά. Δεν την ανοίγουμε άλλο, προς το παρόν τουλάχιστον, γιατί βλέπουμε ότι η πορεία του ψησίματος είναι ομαλή και καλή. Αρχίζει και παίρνει ομοιόμορφα χρώμα και το ένα και το άλλο. Το πίσω, λόγω θέσης, δέχεται περισσότερη θερμότητα, γι' αυτό το μπροστινό το έχουμε κατεβάσει λίγο χαμηλότερα, για να συμβαδίσουν και να βγουν το ίδιο, για να μην αλλάζουμε, δηλαδή να μην πάμε το μπρος πίσω και το πίσω να το φέρουμε μπροστά. Και όπως βλέπετε πετύχαμε να τα συγχρονίσουμε. Ο ψίστης πρέπει να παρακολουθεί πάντα τα ψητά του και να μην εφησυχάζει, γιατί το σωστό ψήσιμο, το καλό ψήσιμο θέλει πέρα από τον χρόνο, πέρα από την υπομονή, θέλει και σωστή παρατήρηση. Εδώ χρειαζόμαστε και θερμόμετρο. Η θερμοκρασία αυτή τη στιγμή εσωτερικά είναι πάνω από 75 βαθμούς και θα το βγάλουμε όταν θα έχει περάσει τους 85. Και όλα αυτά σιγά σιγά υπολογίζω ακόμα 3/4 ψήσιμο. Κοιτάξτε εδώ στη βάση κάτω χαμηλά το ζουμάκι που είναι ακόμα μέσα στη σκέπη, βέβαια έχει αρχίσει σιγά σιγά και χάνεται. Όλη η νοστιμιά είναι εκεί και όλο το μυστικό του ψήσιματος είναι εκεί. Μιλάμε για ένα διαφορετικό ψήσιμο, είναι ένας διαφορετικός τρόπος ψήσιματος και το αποτέλεσμα είναι μοναδικό. Δείτε τα ζουμιά που είναι μέσα. Γι' αυτό θέλει πολύ προσοχή το τύλιγμα της μπόλιας, να μην μείνουν κενά και χάνουμε τα ζουμιά από την αρχή. Είναι σημαντικό. Η ώρα να πειράξουμε λίγο τη φωτιά. Την ανοίξαμε πολύ λίγο για να πάμε στο τελικό στάδιο ψησίματος που θα διαρκέσει περίπου μισή ωρίτσα ακόμα. Και έτσι ο συνολικός χρόνος ψησίματος θα είναι περίπου 3,5 ώρες. Ψήνουμε για λίγο ακόμα να πάρει χρώμα και μετά βγάζουμε. Αλήθεια λέει. Αλήθεια λέω, βγαίνει. Λοιπόν, όσο αυτό ξεκουράζεται, οι πίτες αναπαύονται εδώ πέρα πάνω από τα κάρβουνα και σε λίγο οι δοκιμές και το σερβίρισμα. Λοιπόν, από μυρωδιές, του κάτι άλλο. Μυρωδιές είναι του κάτι άλλο, να δούμε στη γεύση. Πώς θα το κόψουμε στη μέση, για να δούμε πώς είναι μαζί με το λουκάνικο. Βλέπετε. Ζεματάει όμως, πώς θα το δοκιμάσω. Είναι κόψεις, Κόψω και από εδώ. Είναι καλοψημένο, παιδιά. Τούτος εδώ δεν κρατιέται. Άστο να βάλουμε αυτό, να το παρκάρουμε εδώ πέρα πάνω. Και θέλω εγώ. Για δοκίμασε. Εγώ θα του λιανίσω έτσι εδώ, γιατί θέλω να βάλω σε πιτούλες μέσα, έτσι. Λουκανικάκι εδώ. Εδώ, κοίτα, να το. Λουκάνικο εδώ μικρές, Αυτή είναι εδώ η ιδέα. Πιτούλα, τζατζικάκι, έτσι. Και εδώ τώρα μπορεί να μπει. Εγώ θα το δοκιμάσω έτσι, Ανδρέα. Δοκίμασε όπως θες. Δοκιμάσου λίγο. Βάλω και λουκανικάκι μέσα, να έχει απ' όλα. Τοματούλα. Κρεμμυδάκι με μαϊδανό. Πω. Αυτό είναι.
Εξαιρετικό. Θα κάνω κι εγώ ένα. Ορίστε. Συζύγεψα. Ωραία γεύση, παιδιά. Δεν μπορώ να περιγράψω τη γεύση, είναι κάτι εξαιρετικό. Δηλαδή, η γεύση και η μυρωδιά του πρασάτου λουκάνικου μαζί με τα μπαχαρικά που βάλαμε μέσα στο χοιρινό έχουν δώσει μια απίστευτη γεύση. Σε κατάλαβα. Εν τω μεταξύ έχει λιώσει το κρέας, γιατί ψήθηκε λίγο πάνω από 3,5 ώρες. Άρα με την πιτούλα, το παραγεμισμένο, είναι το κάτι άλλο. Είναι και το τζατζίκι από κάτω. Τέλεια. Λοιπόν, παιδιά, ελάτε. Πάρτε μεζέ, να μας πείτε κι εσείς τη γνώμη σας. Μετά πιάστε και πιτούλα. Και μετά θα φτιάξουμε και πιτούλες. Τέλειο. Πολύ ωραία. Τέλειο. Δεν έχω ξαναφάει. Εξαιρετικό. Το έφαγες κιόλας. Τι θα κάνω. Σύμφωνας. Λοιπόν, στην υγεία σας, παιδιά. Γεια σας, παιδιά. Καλά ψησίματα με καλή παρέα, γιατί το ψήσιμο είναι επικοινωνία. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα. Μπράβο, παιδιά. Έτσι. Εδώ που πια. Λοιπόν, παιδιά, δεν είμαστε και πολύ ειδικοί στο τύλιγμα της πίτας. Τώρα κουστάκι. Καλή όρεξη. Τους υπόλοιπους τους σερβίραμε. Όνειρο. Όνειρο, Πραγματικά είναι απίστευτη η συνταγή και η γεύση που έδωσε. Χαμηλό. Αυτό το λέει η νεολαία. Όντως έτσι. Δεν έχω ξαναφάει αυτό το πράγμα. Να είσαι καλά. Να μας ξανάρθεις. Ησυχάζομαι τουλάχιστον. Καλά. Εγώ δεν λέω τίποτα γιατί έχω συνηθίσει πλέον σε αυτά τα ωραία. Οπότε, Τέλειο.